Να τα ξεχάσετε αυτά τα ύπουλα τα υπερπατριωτικά. Κινδυνεύει Ελλάς, κινδυνεύει Ελλάς. Στα φρύδια μας και μας Κωστής Παλαμάς. Όσο ο κρατικός μηχανισμός θα είναι αφαιρέγγιος, όπως είπε και ο Αριστομέλης Προβιαλέγγιος, η πατρίδα του πλούσιου είναι η τσέπη του και η πατρίδα του φτωχού είναι η συνείδησή του. Αυτό ξαναπέστο. Απορώ πως ακόμα δεν έχει κηρύξει παράνομη τις απεργίες ο Γιωργάκης, ο σοσιαλιστής. Είναι ευγενής εκφύσεως το παλικάρι και προσπαθεί να κρατήσει κάποια προσχήματα. Μόνον οι βουλευτές και οι υπάλληλοι τους να παίρνουν 16 μισθούς. Όλοι οι υπόλοιποι 12 και κουτσουρεμένους. Σύνταξη, ασφάλιση, περίθαλψη, αυτά να πάτε να τα ζητήσετε στο παραπέτασμα. Ανέστητα κουμούνια που δεν συγκινήσετε από το δράμα των πλουσίων, που δεν μπορούν πλέον να συντηρήσουν ούτε 40 σπίτια ο καθένας, ούτε μια 12 αυτοκίνητα, ούτε 2 βρωμοκρούιζερ τη σειρά, το χομπινεδιάρικα των 200 εκατομμυρίων. Όλοι μαζί ενωμένοι, όλοι χαζοί, η χαρά του νεοναζί. Τώρα που κινδυνεύει η πατρίδα του Μητσοτάκη και του Καρατζαφέρνη, πρέπει να βάλεις πλάτη, ακροατή μου, και εσύ και κάθε μερακαματιάρη των 30 ευρώ. Άμα δεν βγάλουν τουλάχιστον διπλάσια κέρδη από τα περσινά, τα φετικά σου, θα σε αφήσουν σύξυλο και θα πάνε να βρούνε άλλους πιο ηλίθιους να εκμεταλλεύονται. Η ουσία είναι, αγάπη μου, ότι δεν εμπιστευόμαστε πλέον κανένα κομματόσχυλο, ούτε να το στείλουμε για να πάει να μας πάρει τσιγάρα από το περίπτερο. Θα φάει τα λεφτά, θα εξαφανιστεί και θα καπνίζουμε τις κάλπες μας. Sorry, George.